Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Θεό της βλακείας, τον γάρ των ηλιθείων απείρων γένεθλα. Άπειρη η γενιά των ηλιθείων, Σιμωνίδης ο Κύος. Έχουν γραφτεί και υποθεί πολλά για την ανθρώπινη βλακεία. Εχειρίδια, οδηγοί, αναλύσεις προσπάθησαν να εξηγήσουν την ανθρώπινη ηλιθιότητα από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Οι πρόγονοί μας είχαν δώσει σε μία θεότητα, έναν δαίμονα, όλη την ευθύνη της βλακείας που επισκέπτεται τον άνθρωπο και τον καθιστά ανήμπορο να ισορροπήσει την νόηση προς όφελός του. Δύο πράγματα είναι άπειρα: το σύμπαν και η ανθρώπινη βλακεία. Δεν είμαι όμως τόσο βέβαιος για το πρώτο. 2.500 χρόνια πριν, οι αρχαίοι Έλληνες αντιμετώπιζαν επίσης με δέος την ανθρώπινη βλακεία. Για το λόγο αυτό είχαν ορίσει και Θεό που επέβλεπε αυτό το ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Ήταν ένας δαίμονας κατώτερης μορφής θεότητος, ο Κοάλεμος. Ο Κοάλεμος είναι το πνεύμα της ηλιθιότητας, ο Θεός της βλακείας. Στην αρχαία ελληνική μυθολογία, με το όνομα Κοάλεμος, ήταν γνωστός ένας δαίμονας, ο οποίος χαρακτηριζόταν ως αιματοπότης, απαιτητικός και ηλίθιος. Αναφέρθηκε από τον Αριστοφάνη και επίσης στους παράλληλους βίους του Πλουτάρχου. Οι δύο κίμονες. Στην αρχαία Ελλάδα κάθε βλάκας χαρακτηριζόταν ως Κοάλεμος. Σήμερα θα το λέγαμε ένας βλάκας και μισός. Ο πιο διάσημος Κοάλεμος ήταν ο Κίμων ο Πρεσβύτερος, πατέρας του Μιλτιάδη, του νικητή της μάχης του Μαραθώνα. Ο Πλούταρχος στο βίο του Κίμωνα 4,3 εγωνού και συνονόματο του Κίμωνα του Πρεσβύτερου αναφέρει ότι όταν το 489 π.Χ. ο Μιλτιάδης πέθανε στη φυλακή όπου είχε κλειστεί από το Δήμο μετά από καταδίκη να πληρώσει 50 τάλαντα πρόστιμο για την αποτυχημένη εκστρατεία εναντίον της Πάρου. Ο γιος του ο Κίμωνας ο νεότερος ήταν μικρός. Ο Πλούταρχος γράφει για το Κίμωνα ότι αρχικά ζούσε στην Αθήνα κάνοντας άσωτη ζωή, καθώς ήταν ζωηρός και μέθησος, όμοιος στο χαρακτήρα με το παππού του Κίμωνα, που του είχαν δώσει το όνομα Κοάλεμος, χαρακτηρισμός του ανόητου, του ηλιθίου. Ο Πλούταρχος επισημαίνει ότι καθώς ο συνονόματος παππούς του ήταν γνωστός βλάκας και είχε το παρατσούκλι Κοάλεμος, οι Αθηναίοι πίστευαν ότι ο γονός του είχε πάρει από εκείνον. Αριστοφάνης. Αυτός, ένας άνδρας, είχε το κακό όνομα ότι ήταν διαλυμένος και δοσύλλογος και ότι κυνηγά το παππού του Κίμωνα, ο οποίος, λένε, λόγω της απλότητάς του ονομαζόταν Κοάλεμος, ο ηλίθιος. Ο Κίμων του στη Αγόρα ή Κίμων ο Κοάλεμος. Ο Κίμων του στη Αγόρα ή ο Κίμων ο Κοάλεμος, έκτος αιώνας π.Χ. ήταν αρχαίος Έλληνας διοργανωτής ιππικών αγώνων και Ολυμπιονίκης με καταγωγή από την Αθήνα, ο οποίος στέκε 3 φορές νικητής στο αγώνισμα του Τέθρυπου κατά τους 61ους 531 π.Χ., 62ους 532 π.Χ. και 63ους 528 π.Χ. Ολυμπιακούς αγώνες της αρχαιότητας. Η οικογένειά του άνοικε στην αθηναϊκή φυλή των Φυλαηδών
και ο ίδιος παρέλαβε τη διοίκηση της Αθηναϊκής Απικίας στην Καλύπολη από τον Μιλτιάδη το πρεσβύτερο, ο οποίος ήταν ο θετός αδελφός του πατέρα του Κίμωνα στη Σαγόρα. Γιος του Κίμωνα ήταν ο Αθηναίος στρατηγός Μιλτιάδης, στρατηγός της μάχης του Μαραθώνα κατά τους Περσικούς πολέμους, ενώ ο εγγονός του ήταν ο διάσημος Αθηναίος πολιτικός Κίμων ο Μιλτιάδου. Λίγα χρόνια αργότερα ο Κίμων ο νεότερος τους διέψευσε με το πιο θεαματικό τρόπο. Υπήρξε ένας από τους κορυφαίους στρατηγούς πολιτικούς της Αθήνας και κέρδισε σημαντικές νίκες κατά των Περσών. Υπό τη διοίκηση του Κίμωνα η Αθήνα έγινε κυρίαρχη δύναμη όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ευτυχώς που τελικά το παιδί είχε πάρει από τον πατέρα του και όχι από τον παππού του. Ο Αριστοφάνης με το όνομα Κάβαλη ήταν γνωστή μια ομάδα από δαίμονες που άνοικαν στην ακολουθία του θεού Διονύσου. Ο Αριστοφάνης Τουσιππίης στίχη 221 αναφέρει ότι ο θεός της βλακείας ήταν επίσης αιματοπότης και απαιτητικός. Είναι πολύ πιθανό ο δαίμονας αυτός να έχει κάποια σχέση με τους κοβάλους, δαίμονες της ακολουθίας του θεού Διονύσου, αναφερόμενους από τον Αριστοφάνη. Ελάτε, κάντε παράκληση και προσφέρετε μία σποδή στο Κοάλεμο, τον θεό της βλακείας, και φροντίστε να πολεμήσετε δυναμικά. Η λέξη κόβαλη έδωσε το όνομά της στο χημικό στοιχείο ύλης κοβάλτιο εξαιτίας των τοξικών ορυκτών του. Υπάρχει και η θεωρία ότι ο Κοάλεμος ίσως ήταν ο γιος της θεάς Νύκτας, που σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία ήταν η προσωποποίηση της Νύκτας. Σύμφωνα με τη θεογονία του Ησιώδου, η θεά Νύκτα, Νύξ των αρχαίων Ελλήνων, ήταν κόρη του Χάους και αδελφή του Ερεύους. Η μορφή της ήταν αυτή μιας όμορφης γυναίκας με μεγάλες μαύρες φτερούγες, ενώ μεταξύ των τεκνών της συγκαταλέγονται ο αιθέρας, ο ύπνος, τα όνειρα, ο μόμος, σαρκασμός, ο μόρος, κλήρος, ο θάνατος, οι μοίρες, η απάτη και το γύρας. Πιο ενδιαφέρον όμως ο αναζητητής έβρισκε το γεγονός ως τέκνο της νύκτας λογιζόταν και η ημέρα. Και μάλιστα η ιδέα αυτή υπήρχε ενσωματωμένη και σε άλλες μυθολογίες, όπως εκείνη των βορείων λαών της Ευρώπης. Μία αρχαία πηγή δίνει ως ετυμολογία τη λέξη κοάλεμος το κοέο. Αντιλαμβάνομαι, ακούω, με το ηλαίος τρελός, ηλίθιος, δηλαδή κοάλεμος. Ήταν αυτός που αρχικά άκουγε συνέχεια βλακίες, πριν καταλήξει και αυτός να γίνει βλάκας. Η ετυμολογία αυτή, ωστόσο, δεν γίνεται σήμερα αποδεκτή από κάποιους σύγχρονους μελετητές. Δυστυχώς, δεν έχει διασωθεί κάποιο ιερό προς τιμή του Κοαλέμου ή απεικόνισή του σε αρχαίο έργο τέχνης. Πολλοί μελετητές θεωρούν ότι ο δαίμονας αυτός μπορεί να συγγένευε με τους κοβάλους, δαίμονες της ακολουθίας του Διονύσου. Οι συγκεκριμένοι είχαν διάφορες ιδιότητες και χαρακτηριστικά που μετέδιδαν στους ανθρώπους. Έτσι, αν ο Κοάλεμος ήταν ένας από τους κοβάλους, δεν θα εκπροσωπούσε απλά αυτούς που ήταν ήδη βλάκες, αλλά θα έπρεπε να είχε την ικανότητα να μετατρέπει σε οπαδούς του ακόμα και τους νοήμονες. Ο Κοάλεμος δεν εκατέλειψε ποτέ την ανθρωπότητα. Δεν χρειαζόταν να κτιστούν ναοί, ούτε να αφιερωθούν γιορτές προς τιμή του, γιατί ο άνθρωπος το τιμά συνεχώς
μέσα από τις πράξεις ανοησίας. Έτσι βλέπουμε πως ουδέποτε ξεχάστηκε αυτός ο Θεός. Συνεχίζει να κρατά τα πρωτεία και το ανθρώπινο γένος είναι πραγματικά δεμένο μαζί του. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.